Με μια βαλίτσα όνειρα ξεκίνησα Δεκέμβρη να πάω να μπω σε ένα σχολείο που άνοιξε Σεπτέμβρη. Μετά από την Κάρπαθο, την Κο, την Ικαρία, με πλοίο για Ηράκλειο πηγαίνω στη Σιτία. 5 βραδιές κοιμήθηκα η Έρμη στο αμάξι και έπλαινα τα δόντια μου στη βρύση μες στην τάξη. Ταμείο από τον Ιούνιο ζούσα με μιαν ελπίδα να δώσω ό,τι μάζεψα για τη γλυκιά πατρίδα. Αν το τζάμπα πέθαινε να δω τι θα είχε γίνει. Άμα η δασκάλα σας σταμάταγε να δίνει. Ποιος θα βάφε, θα σκούπιζε, θα στόλιζε την τάξη. Ποιος άραγε θα φρόντιζε να είναι όλα εντάξει. Πώς θα ζήσω? Πώς θα αγοράσω ένα παντελόνι? Είναι και λυπηρό δηλαδή. Τζάμπα πέθανε. Και έχει πεθάνει χρόνια τώρα. Το τζάμπα δεν υπάρχει, όλοι θέλαμε το τζάμπα. Παίρνω χαρτί για τις φωτοτυπίες. Κάνω διακόσμηση για τις αργίες. Πήρα φωτάκια, πήρα μπαταρίες. Πάντοτε τζάμπα οι υπερορίες. Πήρα γκοφρέο, ντουλέ και χαρτόνι. Μαύρο μελάνι γιατί μου τελειώνει. Τέμπερες γόμες, πολλούς μαρκαδόρους. Να πάρω αυτοκόλλητα πρέπει για όλους. Σειραπτικό ζελοτέιπ και κόλλα. Ό,τι έχω στην τάξη τα πλήρωσα όλα. Χωρίς τις δασκάλες τι θα είχατε κάνει? Ευτυχώς που το τζάμπα δεν έχει πεθάνει. Πώς θα ζήσω? Είναι και λυπηρό δηλαδή. Ευτυχώς που το τζάμπα δεν έχει πεθάνει. Το τζάμπα δεν πέθανε, πάντα θα ζει. Και τούτο το τζάμπα κοστίζει πολύ. Είναι και λυπηρό δηλαδή. Έρχεται ο Τζάμπα πέθανε. καλοκαίρι. Και έχει πεθάνει χρόνια τώρα. Το τζάμπα δεν υπάρχει, όλοι θέλαμε το τζάμπα.